Όπως σου λέω. Αυτό πάει Facebook, YouTube και όλα. Πάμε δυνατά. Πού είμαστε στο μυστήριο. Είμαστε στο μυστήριο, κάνουμε παρεάκι. Κι όλοι μαζί φωνάζουμε γαμηνίδες στο στενάκι. Μπορεί να διασκεδάζουνε, μπορεί οι άλλοι να διασκεδάζουνε με τον Γιώργο, το Ζερβάκι. Μα εμείς μες στο μυστήριο γλεντάμε με Χριστάκι. Πού είναι της μοίρας μου γραφτό. Είναι της μοίρας μου γραφτό να παίρνω ό,τι αξίζω. Να το ξέρεις, πάντα ο τροχός γυρνάει, αδερφέ.